Λοιπόν, καλησπέρα παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά, Χριστός Ανέστη σε όλους, Χριστός Ανέστη παιδιά. Άνοιξε αυτό το κανάλι σήμερα, ώστε να εύχομαι να αποτελέσει ένα όντως ορθόδοξο έργο και με αφορμή το σημερινό βίντεο που θα κάνουμε, είναι η ώρα να σας, με έχετε ρωτήσει πολλές φορές, όχι από το YouTube, από άλλες εφαρμογές, αν είναι καλό να πηγαίνει ένας χριστιανός στο Άγιο Όρος. Τώρα, τι να σας πω, εγώ δεν θα αποφασίσω αν είναι καλό, αλλά θα πω την άποψή μου. Κατά τη γνώμη μου, ένας χριστιανός που πρέπει να πηγαίνει τουλάχιστον μία φορά το μήνα και παραπάνω να σας πω στο Άγιο Όρος, ώστε να έχει επαφή με τον Χριστό, να μπορεί να δει τι εστί, να το πω έτσι, Άγιο Όρος. Μην νομίζετε γιατί κάποιοι νομίζουν ότι το Άγιο Όρος είναι σαν μια πόλη μικρή. Το Άγιο Όρος είναι ένα πόδι της Χαλκιδικής ολόκληρο. Μην νομίζετε ότι είναι κάτι μικρό. Οπότε εύχομαι να σας προσελκύσει το Άγιο Όρος. Μέσα από την καρδιά μου το εύχομαι. Πραγματικά εύχομαι μια μέρα να πάμε όλοι μας. Εγώ θα πάω ήδη την επόμενη εβδομάδα, έχω κανονίσει να παρευρεθώ στη Μονή Εσφιχμένου πρώτα ο Θεός. Η Μονή Εσφιχμένου, όπως ξέρετε, εκεί πέρα μόνος ο Άγιος Παΐσιος, όσοι δεν το ξέρουν το λέω. Και εύχομαι να παρευρεθείτε όλη μια μέρα. Ένα άλλο μέρος του Αγίου Όρους είναι και τα Κατουνάκια, τα οποία είναι πολύ ησυχαστικό μέρος, έχω να πω. Τι άλλο να πούμε, θα έρθουν και άλλα βιντεάκια. Σας παρακαλώ, όσοι θέλουν να ενισχύσουν το κανάλι μας, να πάμε τουλάχιστον 100 subscribers μέχρι το τέλος της εβδομάδας. Πατήστε μια εγγραφή, πατήστε ένα like, καμπανάκι και γράψτε στα σχόλια όσοι θέλουν, σας παρακαλώ, κάμια ιδέα για τα επόμενα μελλοντικά βιντεάκια. Εύχομαι να σας προσέλκυσε το βίντεο, να βοήθησε πολλούς ανθρώπους ίσως, δεν ξέρω. Και άλλη σας λέω, όσο με υποστηρίζετε, τόσο πολύ και εγώ θα σας υποστηρίζω. Λοιπόν, να μην το πολυλογώ, Χριστός Ανέστη και πάλι. Τώρα, αύριο είναι και Δευτέρα, πρώτα Θεός. Θα τα ξαναπούμε. Καλή συνέχεια σε όλους. Τα λέμε. Γεια σας.